Μαστρογιάννης. Εγώ φταίω. Νόμιζα πως θα τα καταφέρω. Μη στεναχωριέσαι όμως. Τώρα που θα έρθει ο Μαστρογιάννης, όλα θα διορθωθούν. Μακάρι, γιατί δεν σε βλέπω καλά, κακομοίρη μου. Άκου, λέει, νόμιζε πως θα τα καταφέρει. Ξέρεις πόσες φορές έχω πει εγώ, νομίζω πως θα τα καταφέρω να δυνατήσω. Αν γινόντουσαν έτσι οι δουλειές. Το τηλέφωνο. Εμπρός, λέγεται. Τι είναι αυτό? Ούτε μιλάει το λαλάκι, κουδουνίζει και συνέχεια. Αυτό είναι κλασική περίπτωση βλάβης. Τι βλάβη, βρεζόν, η πόρτα είναι. Κάθομαι και τον ακούω. Αμυαλό το κουβαλάει το τηλέφωνο. Έλα, Κυριάννη, επιτέλους, τι μου τον έστειλες αυτόν τον άσχετο? Μη φοβάσαι, τώρα που είμαι εγώ εδώ πέρα είναι όλα σχετικά. Πού είναι ο καμπινές? Για την ανάγκη σου. Ποια ανάγκη μου να τον φτιάξω? Για τη σκούπα καλά σε φώναξω, για τον καμπινέ. Α, για τη σκούπα? Ναι. Η σκούπα πού είναι? Έλα, μέσα είναι, αυτός τη χάλασε. Αυτός και αυτός εδώ πέρα είναι? Ναι, εδώ είναι μέσα. Πού είσαι, ρε? Ρε ρημάδι. Έλα, κρίμα είναι. Κρίμα είναι. Πάλι μια κάρτα, να, δεν μου λες, ο ασθενής που είναι? Ποιος ασθενής, καλέ, εδώ δεν υπάρχει κανείς ασθενής, όλοι σκάνε από υγεία. Και εμένα τι με φώναξες τότε? Για τη σκούπα σε φώναξα. Πού είναι η σκούπα? Νάτι. Αυτή η απαλωτρίωση είναι η σκούπα? Ναι. Και ποιος την έκανε? Αυτός. Ρε κτήνος, τις έχω μάθει τόσα χρόνια, μου έχεις φάει τη ζωή. Αυτό κάνα αφεντικό. Αυτά που μου βάλει το καναβάλο. Όχι από τη σκύρα, τι κάνεις, δεν μας απαιτικά μου βαράνε. Μαδάμ, μην το χτυπάς στο κεφάλι και μου τον χαλάσεις, έχει κουτιάνει από ξύλο. Κοίταξε, βρε. Κοίτα να κοιτάς εκεί να μάθεις από τα αφεντικό σου. Κοίτα τι έχει κάνει εδώ πέρα ο ξεφτύλας. Άντερα έχει βάλει μέσα. Κοίτα. Για να ρημάξει είναι πρώτος για να ρημάξει. Τι είναι αυτό εδώ πέρα? Τα παπούτσια μέσα σκούπα ήτανε? Εγώ είμαι, Κυριάννη. Μην μπερδεύεσαι μες στα πόδια μας και μας αποπροσανατολίζεις. Φτιάχνετε, θα τη φτιάξεις. Είναι κλασική περίπτωση βλάβης. Σε ένα λεπτό θα έχει φτιαχτεί. Μόνο μην κάθεσαι δίπλα μας, μην πες απάνω μας και μαλλιώσεις. Καλά, καλά, θα φύγω καλά. Έλα, κάνε άκρη μας, κόψεις την προσπέλαση. Εδώ πέρα ωραία άραξε εσύ, έτσι. Τι να κάνω, αφεντικό? Θα κάνεις καμιά δουλειά. Τι να κάνω, τότε? Πιάσου εδώ πέρα, έχει ένα καλώδιο μπροστά σου. Πιάστε. Αυτό? Ναι, σηκώστε τα πάνω. Πιάστε το ένα από όλα από τους δύο. Ποιον από τους δύο? Όποιον να είναι. Πιάσε, έχει ρεύμα, χτυπάει. Όχι. Κοίταξε μαλάκα, μην πιάσει άλλο γιατί έχει ρεύμα, να σκοτώσει. Φτιάχνετε. Είπαμε είναι κλασική περίπτωση συναρμολόγησης και ρύθμισης. Σε ένα λεπτό θα λειτουργεί και θα έχει κάνει το σπίτι αγνώριστο. Μη μας πας τα νεύρα. Δόξα τω Θεώ. Είδες. Να ο μάστορας θα μου τη φτιάξει. Δόξα τω Θεώ. Ορίστε, τα σκατά σου τα φτιάξαμε. Αν δεν βάλω το χέρι μου εγώ δεν γίνεται τίποτα. Μάλιστα. Τώρα τι κάθεσαι και με χαζεύεις? Μαθαίνω, αφεντικό. Πιάσ' και μόνο στα εργαλεία θα πάω να δουλέψω στην τώρα μετά. Εντάξει. Την έφτιαξες καλά. Αν την έφτιαξα λέει σε ένα λεπτό θα το δεις στην πράξη. Πρόσεξε με. Εδώ εκεί. Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ. Περίμενε να τελειώσω και μετά να μιλήσεις. Εδώ. Τι κάνεις εκεί, Κυριάννη? Επίδειξη ισχύως. Και θα τα ρουφήξει όλα αυτά? Αν θα τα ρουφήξει, λέει κυβικά θα ρουφήξει. Έτσι και δεν ρουφήξει σκούπα, στο λέω, θα πάρω το σκουπόξυλο. Πρέπει μην ανησυχείς και εκνευρίζεσαι και πάθεις τίποτα. Εγώ γιατί να ανησυχώ? Εγώ θα το κρατάω το σκουπόξυλο. Να δεις τι έχει να γίνει. Περίμενε και μετά μιλάς. Βάλ' το καλώδιο στην πρίζα. Δεν έχει φύσει, αφεντικό. Βάλ' το έτσι, δοκιμή κάνουμε. Και πού είσαι, μην το πιάσεις, γιατί δεν σε έχω ασφαλισμένο. Λοιπόν, ένα απ' όλο σε κάθε τρύπα. Ένα από όλο σε κάθε τρύπα. Εντάξει, αφεντικό. Από εκεί είναι η πρίζα. Τι είναι αυτό, καλέ? Μην ανησυχείς, κλασική περίπτωση ανάποδης συναρμολόγησης. Το σκουπόξυλο, ρε. Τώρα θα δείτε. Τι έγινε, αφεντικό? Το σπίτι χάλια. Τι έγινε? Τι έγινε? Θα μας μετρήσει τα παΐδια. Απ' τους απατεώνες, απ' τους παλιανθρώπους, απ' τους αλήτες τους Ελλήνους, αν να μου διαλύσουν τη σκούπα, τα τέρατα να μου χαλάσουν το σπίτι, θα τους πιάσω, θα τους ξεσκίσω. Προλάβανε και φύγανε τα κτίνη,
Θα τους κάνω, κοντοσούβλι θα τους κάνω. Τώρα θα πάω στην αστυνομία. Άκτα. Αμόλα τώρα που καθάρισε ο ορίζοντας. Τη σκαπουλάλα από αφεντικό.